Γεια σας. Λοιπόν, αυτό το βίντεο αφορά μια συνολική ανασκόπηση του ταξιδιού μας στη Θεσσαλονίκη. Θέλαμε πάρα πολύ καιρό να πάμε εκεί, Όντως. γιατί έχει πάρα πολύ φαγητό. Είχαμε δει πάρα πολλές φωτογραφίες, οπότε δεν μπορούσαμε να μην επισκεφτούμε κι εμείς στη Θεσσαλονίκη. Ακριβώς. Κάτσαμε 4 βράδια για να έχουμε πολύ χρόνο να τρώμε. Δεν προλάβαμε βέβαια να φάμε ό,τι θέλαμε, αλλά εντάξει. Ναι, δυστυχώς. Η αλήθεια είναι ότι έχει πάρα πολύ φαγητό. Βασικά κάθε μαγαζί είναι τέλειο. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Να περιμένετε πολλά μαγαζιά και πολύ φαγητό σε αυτό το βίντεο, ναι. Οπότε αν πεινάτε, πάρτε κάτι, ναι. Λοιπόν, με το που φτάσαμε στη Θεσσαλονίκη και πήγαμε στο δωμάτιό μας να αφήσουμε τα πράγματά μας, το οποίο φυσικά ήταν στο κέντρο. Στο κέντρο, εννοείται, πάντα εκεί μας αρέσει. Ναι. Ναι, βρήκαμε λοιπόν ένα δωμάτιο στο κέντρο, ήταν τέλεια τοποθεσία, όλα ήταν γύρω-γύρω, με τα μαγαζιά που θέλαμε και ξεκινήσαμε και πήγαμε σε μια ωραία καφετέρια. Και πήραμε ένα αγγλικό πρωινό, όπως βλέπουμε στη φωτογραφία, έτσι λεγόταν βασικά. Ναι, η συγκεκριμένη καφετέρια φημίζεται για τις αυγόφετες. Επομένως, το συγκεκριμένο αγγλικό πρωινό, πέρα από τα κλασικά αγγλικά προϊόντα όπως φασόλια, μπέικον, λουκάνικο, hash brown, αυγό, τι κάνει το αυγό, είχε και αυγόφετα, εννοείται. Ναι. Και μετά, επειδή μας άρεσε η αυγόφετα και μας άνοιξε την όρεξη, πήραμε και γλυκό, αυγόφετες, αλλά γλυκές δηλαδή. Οι οποίες είχαν πάνω. Οι οποίες λοιπόν είχαν πάνω σοκολάτα, μαρμελάδα, φυστικό βούτυρο, νομίζω σιρόπι σοκολάτας, δηλαδή. Ναι. Είχε πολύ πράγμα. Πάρα πολύ νόστιμο. Δεν ξέρω πώς καταφέραμε και σηκωθήκαμε, γιατί δεν μπορούσαμε, είχαμε σκάσει. Και πήγαμε στο εμπορικό κέντρο της Θεσσαλονίκης που ήταν το κοντά One Salonica. μας. Μπράβο. Γιατί νομίζω έχει άλλο ένα από ό,τι δεν ήταν ακριβώς κοντά μας, ήταν εννοώ, πιο κοντά. Ναι. Πιο κοντά στο κέντρο. Πάλι πήγαμε με τα πόδια, πάλι ήταν μακριά για το να πας με τα πόδια. Ναι, όπως και στην Βουδαπέστη, αν θυμάστε. Οπότε κάναμε μια βόλτα εκεί πέρα, δεν κάτσαμε να φάμε εκεί γιατί είχαμε σκάσει έτσι κι αλλιώς. Πήραμε λίγο 2-3 ψώνια και φύγαμε. Και είχαμε χάσει πάρα πολύ χρόνο γιατί κάναμε βόλτα σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Και στο μόλ εννοείται. Και στο μόλ φυσικά. Και πήγαμε λίγο να ξεκουραστούμε. Και μετά βγήκαμε ξανά το βράδυ σε ένα πάρα πολύ όμορφο μπαράκι. Δεν έχω ξαναδεί πιο όμορφο μπαράκι. Βλέπουμε στις φωτογραφίες ότι είχε τρομερή διακόσμηση. Ναι. Δεν ξέρω, ήταν δηλαδή, πάρα τέλειο. πολύ ωραίο. Ήταν εξωτερικού χώρου. Μπράβο, αυλή ήταν το ουσιαστικά. χειμώνα δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι, δεν ξέρουμε, αλλά νωρίς, η αυλή ήταν υπέροχη. Δεν έχουμε ξαναδεί τόσο όμορφη αυλή. Ναι. Εμείς και πήραμε πήραμε βασικά 2 κοκτέιλ. Ναι. Το ένα είχε ανανά, σίγουρα. Γιατί και το άλλο είχε καφέ. Προφανώς εγώ θα έπαιρνα σοκολάτα και καφέ. Πάντα στο κοκτέιλ εγώ έχω καφέ και δεν μπορούμε να κοιμηθώ το βράδυ, δεν πειράζει. Και πήραμε και ένα πλατό αλαντικών και τυριών. Έτσι να τσιμπήσουμε λίγο. Το οποίο ήταν καλό. Ήταν πολύ καλό. Ήταν πολύ καλό, ναι. Για την τιμή του ειδικά ήταν αρκετά καλό. Γενικά είχαν πολύ καλό. Μπράβο, ναι, μπράβο. Δηλαδή, όντως δεν απογοήτευσε στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Βασικά. Αντιθέτως, θέλουμε να ξαναπάμε. Ακριβώς αυτό. Ναι. Μετά γυρίσαμε και πηγαίνοντας προς το δωμάτιο. Προφανώς το πλατό αλαντικών και τυριών δεν ήταν το βραδινό μας. Εντάξει, τώρα μην λέμε ό,τι θέλουμε, μας ξέρετε. Και πήγαμε σε ένα γνωστό σουβλατζίδικο, στο πούμε, που έχει στο κέντρο της Θεσσαλονίκης και πήραμε μια πίτσα, ας πούμε. Πίτσα γύρω. Μπράβο. Η οποία ήταν πολύ νόστιμη παρεμπιπτόντως. Και είδαμε, νομίζω, εκείνη τη στιγμή ήταν νέο μενού και καλά η πίτσα γύρος. Και ήταν και ένα τεράστιο, σαν σκεπαστή, έτσι, που ήταν απλά τεράστιο, κάτι τέτοιο γράφανε, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το λέγανε. Αλλά ήταν σαν σκεπαστή και είχε πάρα πολύ φαγητό μέσα. Ναι, έμοιαζε λίγο με σάντουιτς. Μπράβο, ναι. Οπότε πήραμε τα 2 τεράστια. Τα 2 πιο μεγάλα του μαγαζιού, ναι. Και δεν θα πούμε ψέματα, δεν τα αφήσαμε λίγο, δεν τα φάγαμε εντελώς, γιατί είχαμε σκάσει από το ψωμί. Ναι. Αφήσαμε λίγο πίτα, μην φανταστείτε, το γύρο. Το γύρο το φάγαμε, εννοείται πάντα. Την πίτσα νομίζω ότι φάγαμε όλοι. Ναι, ήταν κάτι διαφορετικό, προφανώς και θέλαμε να πάμε πολύ εκεί. Μετά κοιμηθήκαμε και ξυπνήσαμε την επόμενη μέρα. Πρωί-πρωί εννοείται, για να προλάβουμε για να πάμε φάμε. κατευθείαν στο γνωστό εκεί με τα ντονατσάκια και τα γλυκά. Όλοι ξέρουμε για ποιο μιλάμε. Ναι. Και πήραμε ένα κόμπο για 3 άτομα πήραμε, δεν πήραμε για 4. Γιατί ξέραμε ότι δεν θα έχουμε χρόνο να τα φάμε. Δεν θέλαμε να τα φάμε εκείνη τη στιγμή, θέλαμε απλά να τα φάμε. Να το πάρουμε, απλά να το δούμε, να δούμε πώς είναι. Η σύριγγα που έχει και αυτά, πώς βλέπετε, έχει πάρα πολλά πράγματα. Μιας και ήμασταν οι δυο μας. Ναι. Μετά πήγαμε για καφέ
που τελικά κατέληξε να τρώμε και pancakes. Κλασικά, γιατί απλά τα είδαμε στον κατάλογο και τα πήραμε. Και πήραμε pancakes, τίνγκα στο τύρι όπως βλέπετε και γαλοπούλα. Πολύ πολύ νόστιμα. Πάρα πολύ νόστιμα, ενώ είχε λίγα υλικά. Συνήθως παίρνουμε βασικά pancakes και φαγητά που έχουν πάρα πολλά. Βάζουμε πολλά υλικά, αλλά αυτή τη φορά δεν χρειαζόταν, πραγματικά ήταν τέλειο. Πάρα πολύ νόστιμο, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι κάνουν εκεί στη Θεσσαλονίκη. Ξέρουν τι κάνουν πάντως. Μετά ήταν νομίζω η καλύτερη μέρα γιατί πήγαμε βόλτα στην παραλία, πήγαμε στο πύργο. Περπατήσαμε. Πάρα πολύ ωραία. Βγάλαμε ωραίες φωτογραφίες. Πολύ ωραίος καιρός. Πάρα πολύ ωραίος καιρός. Δεν κρυώναμε καθόλου. Ναι. Και επίσης ήταν εκείνη τη μέρα δωρεάν το να ανέβεις στον πύργο. Οπότε δεν γινότανε. Ναι, ήταν τέλεια. Πραγματικά η καλύτερη στιγμή. Ανεβήκαμε στον πύργο. Πανέμορφα. Κάτσαμε πάρα πολλές ώρες εκεί. Δηλαδή δεν κάτσαμε 5 λεπτά, δεν κάτσαμε μισή ώρα. Ναι. Μπήκαμε και δεν βγήκαμε γυρίσαμε ποτέ. όλο. Μέχρι να τελειώσει. Μέχρι να τελειώσει το να μην μπορείς να μας διώξουν ουσιαστικά. Ναι. Ανεβήκαμε πρώτα πάνω βέβαια. Μπράβο, και μετά αυτό. αρχίσαμε και κατεβαίναμε σιγά-σιγά. Και μετά ξανανεβήκαμε πάνω να βγάλουμε μια φωτογραφία του ράδι και μετά ξανακατεβήκαμε. Πάρα πολύ. Γενικά άξιζε, δηλαδή είναι τέλεια και η θέα και δηλαδή για να βγάλουμε φωτογραφίες, να κάτσεις εκεί να χαζέψεις τη θέα είναι πανέμορφα. Μετά πήγαμε σε ένα μεζοδοπολείο, το οποίο το είχαμε δει στο ίντερνετ. Με το που φτάσαμε εκεί, ήταν περίεργα έξω. Δηλαδή δεν είχε κανέναν, ήμασταν οι μόνοι, αρκεί ήταν νομίζω 9 η ώρα, ήταν στο οικείο να φας. Είχε κάτι τουρίστες οι οποίοι φεύγανε, οπότε ήταν άδειο ουσιαστικά. Και λέγαμε τώρα που πάμε, γιατί ήταν σε περίεργη η τοποθεσία, ήταν σε κατέβαινε στα σκαλάκια, σαν υπόγειο κάπως. Και λέμε Χριστέ μου, τι κάνουμε. Σίγουρα είναι αυτό, ελέγχαμε δηλαδή, οπότε μην παρεξενευτείτε. Άμα βλέπετε πράγματα και έχουν καλή βαθμολογία, για κάποιο λόγο θα την έχουν την καλή βαθμολογία. Δεν το μετανιώσαμε γιατί είχε φοβερές μερίδες και σαν ποσότητα και σαν ποιότητα. Ναι, πάρα πολύ νόστιμο. Σκάσαμε. Και άξιζε πάρα πολύ. Ήταν και καλοί άνθρωποι εκεί. Δηλαδή αυτό. Ήταν πάρα πολύ καλό. Μετά πήγαμε βολτίτσα καθαρά για να γυρίσουμε στο σπίτι, αλλά είδαμε ένα ωραίο μπαράκι που είχε κόσμο, είχε ωραίο ντεκόρ. Οπότε λέμε. Και λέμε γιατί να μην το επισκεφτούμε. Αφού ήρθαμε που ήρθαμε για διακοπές, ας πάμε πάλι για ένα μπαρ. Και πήγαμε και ήπιαμε πάλι κοκτέιλ. Απλά δεν ξέραμε καν τι κοκτέιλ θα πάρουμε, πήραμε στην τύχη. Οπότε πήραμε τυχαία, ναι. Και μετά ήμασταν εντελώς κουρασμένοι από όλη αυτή τη μέρα και κοιμηθήκαμε πάρα πολύ νωρίς. Δηλαδή με το που φτάσαμε, απλά κοιμηθήκαμε. Και ξυπνάμε το επόμενο πρωί και ήταν μέρα για ψώνια, ας το πούμε. Γιατί κάναμε βόλτα σε όλες τις γνωστές δρόμους και για μαγαζάκια. Τίνγκα στον κόσμο, δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Και μιλάμε για πρωί-πρωί. Λέω οι άνθρωποι δεν έχουν δουλειά, δεν ξέρω. Όλη μέρα είναι έξω και ψωνίζουν. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν ήξερα που είμαι γενικότερα. Νόμιζα πως θα είναι Σάββατο. Και πήγαμε να φάμε pancakes, κλασικά πάλι. Γλυκά με φιστίκι και μπουένο. Ήταν τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Και πολύ ωραία διακοσμημένο το μαγαζί. Και κάναμε και ψώνια φυσικά, γι' αυτό δεν έχουμε πολλές φωτογραφίες, γιατί απλά κάναμε βόλτα και ψώνια. Μετά πήραμε κάτι πατάτες, απλά τις είδαμε στον δρόμο και δεν αντέξαμε. Το είδαμε στον δρόμο και λέμε εντάξει, γιατί όχι, μπράβο. Εν τω μεταξύ πηγαίναμε είχε διάφορα toppings ωστόσο, οπότε να τις δοκιμάσετε κι εσείς. Ναι, και είχε νομίζω και διαφορετικά σχήματα. Σχήματα, ναι, πολλά σχήματα, 4-5. Μπράβο, ναι. Και εμείς εκείνη τη στιγμή που το είδαμε, πηγαίναμε σε μια καφετέρια για να φάμε γλυκό. Ναι, και το είδαμε και λέμε. Ας πάρουμε πριν από το γλυκό, ταιριάζει το αλμύρο. Και είχε και toppings, οπότε βάλαμε και κρέας μέσα. Βάλαμε και μανιτάρια, βάλαμε και τυράκι. Ήταν ωραίο. Ήταν καλό. Τέλειο. Και μετά πήγαμε σε μια πάρα πολύ ωραία καφετέρια. Θεματική, ας το πούμε έτσι. Ναι. Η οποία έχει πάρα πολύ ωραία γλυκά. Ήταν τίνγκα στο ροζ, ήταν Pink Panther. Pink Panther, ναι, ήταν το θέμα εκείνη την περίοδο, τώρα δεν ξέρουμε αν άλλαξε. Είναι πάρα πολύ ωραίο, τουλάχιστον αυτό που είδαμε. Και τα γλυκά ήταν πάρα πολύ ωραία. Ναι, ήταν τούρτες και σου έκοβε κομμάτι, πολύ νόστιμο. Και πολύ έξυπνη η ιδέα. Ελπίζω να αλλάζουν, δεν ξέρω πώς. Νομίζω αλλάζουν το μενού τους κάθε μέρα ή κάθε εβδομάδα, δεν ξέρω. Αλλά το αλλάζουν γιατί μας το είπε ο άνθρωπος. Ναι, οκ. Το ένα που φάγαμε ήταν ένα carrot cake. Πεντανόστιμο. Πάρα πολύ νόστιμο. Και πολύ όμορφο. Βασικά το πήραμε επειδή ήταν όμορφο. Ναι. Στην αρχή το βλέπουμε και του κάνουμε τι είναι αυτό το grand, έτσι, το πολύ όμορφο. Λέει αυτό είναι carrot cake. Λέω εντάξει, βάλε μας σίγουρα είναι αυτό και μετά θα δούμε και το επόμενο. Και το επόμενο ήταν σοκολατένιο. Ναι, ήταν ένα full σοκολατένιο. Ναι. Νομίζω τριπλή σοκολάτα. Ναι. Του είπαμε ποιο είναι το πιο σοκολατένιο σου και μας λέει σήμερα είναι αυτό.
Οπότε λέμε σήμερα φέρτο. Ωραία. Και σκάσαμε και εκεί φυσικά. Και μετά πήγαμε Ρωτόντα. Ρωτόντα μετά, ναι, κάναμε βολτίτσα. Ανεβήκαμε στο πάνω, μπήκαμε μέσα στη Ρωτόντα. Ήταν πάρα πολύ όμορφα. Και κάτσαμε αρκετή ώρα. Κάτσαμε όντως και εκεί. Ναι, και εκεί νομίζω μέχρι να μας διώξουν κάτσαμε. Ναι, αυτό. Ναι. Μέχρι να τελειώσει ο χρόνος. Μετά κάναμε βολτίτσα πάλι, κλασικά. Είχε βραδιάσει. Μου άρεσε, που βλέπω τώρα στις φωτογραφίες στο καραβάκια. Ναι, ήταν πάρα. Μου άρεσε πολύ η ιδέα του να έχουν καράβια. Μπαρ και ρεστοράν. Ναι, ναι. Και πηγαίνει, ας πούμε, το καράβι και εσύ τρώσει, πίνει το ποτό σου. Ακριβώς. Η αλήθεια είναι ότι δεν το δοκιμάσαμε. Ναι. Την επόμενη φορά Την επόμενη φορά θα το κάνουμε. Δεν ξέραμε αν άξιζε. Η αλήθεια είναι. Το είδαμε και δεν βρήκαμε αρκετές κριτικές για την ακρίβεια. Αυτό. Βλέπαμε και πολλούς να στο λένε να μπει και συνήθως όπου σου λένε. Έχεις λίγο ενδιασμούς. Μπορεί και άδικα να αγχωθήκαμε, ναι, αλλά. Εννοείται. Πάντως την άλλη φορά θα πάμε. Ναι. Δηλαδή, μην αγχώνεστε, άμα είναι να δοκιμάστε. Απλά δεν είχαμε τόσο και όρεξη εκείνη τη στιγμή που το είδαμε. Κρυώναμε και λίγο. Δεν είχαμε όρεξη να κάτσουμε σε κάτι τέτοιο. Κάναμε λοιπόν, πήγαμε προς την παραλία, πήγαμε προς τις ομπρελίτσες και βγάλαμε μερικές φωτογραφίες. Ναι, ωραία περάσαμε. Πολύ ωραία ήταν. Αυτό. Μετά φάγαμε. Γυρίσαμε, γυρνώντας στο σπίτι. Ναι, φάγαμε πίτσα. Πήραμε πίτσα. Με το κομμάτι. Πάρα πολύ νόστιμη πίτσα. Ναι, πήραμε 5-6 κομμάτια και φάγαμε. Σε φάση όντως το ευχαριστηθήκαμε. Ήταν από τα αγαπημένα μας φαγητά. Ναι. Αν και άξιζε. Να πω την αλήθεια, όλα ήταν από τα αγαπημένα μας φαγητά, αλλά τέλος πάντων, ναι. Μετά πήγαμε σε ένα μπαρ, στην παραλία έτσι στο κέντρο. Πολύ ωραίο. Με ωραίο φωτισμό όπως βλέπετε. Βασικά μπήκαμε, επειδή ακριβώς είδαμε τον ντεκόρ κλασικά. Άμα δούμε κάτι να είναι όμορφο, μπαίνουμε. Παρόλο που ήταν άδειο και ήμασταν μόνοι μας. Ήμασταν μόνοι μας ουσιαστικά. Εμάς μου λέει το να είμαστε μόνοι μας, γιατί χαλαρώνουμε, μπορούμε να μιλάμε, βγάζουμε τα βίντεό μας, τις φωτογραφίες μας, γιατί συνήθως μας κοιτάει ο κόσμος περίεργα. Και μετά κοιμηθήκαμε κλασικά. Χαλαρώσαμε λίγο, πιάμε το ποτό μας και πήγαμε για ύπνο. Μετά ξυπνήσαμε το πρωί, την άλλη μέρα, την τελευταία μας μέρα δυστυχώς. Και πήγαμε κατευθείαν σε ένα γνωστό μπουγατσάδικο βασικά. Το είχαμε βρει ότι από εκεί να φάτε μπουγάτσα, έλεγαν όλοι. Γιατί αξίζει. Δεν το μετανιώσαμε, ήταν φοβερή μπουγάτσα. Φάγαμε και μπουγάτσα με τυρί και μπουγάτσα με κρέμα. Ναι, μπράβο. Ήταν πολύ νόστιμες και οι δύο. Σε φάση τώρα θέλω να φάω. Από τότε νομίζω δεν έχουμε ξαναπάρει μπουγάτσα. Δεν έχουμε ξαναπάρει μπουγάτσα. Γιατί φοβόμαστε ότι δεν είναι το ίδιο. Δεν συγκρίνεται. Παιδιά, όπου και να φας μπουγάτσα, είτε είσαι στο καλύτερο μπουγατσάδικο της Αθήνας, στο Ηρακλειό που πάμε, δεν θα γίνει ποτέ. Η ίδια, ποτέ. Οπότε να το ξέρετε αυτό, μην λέτε έλα μόνο τώρα μπουγάτσα θα φάω, έχω φάει τόσες φορές. Θα φάτε. Μετά πήγαμε και ανεβήκαμε με τα πόδια. Ανεβήκαμε με τα πόδια όλο τον δρόμο μέχρι το κάστρο, το Επταπύργιο. Ναι. Και μπήκαμε πάρα πολύ ωραία. Μπήκαμε μέσα εννοείται. Πάρα πολύ ωραία η θέα. Όπως βλέπετε. Ναι, ήταν τέλεια, δηλαδή. Και η διαδρομή είχε πλάκα. Ήταν βέβαια ανηφόρα. Πολύ κουραστική και είχα σκάσει. Ναι. Δυστυχώς πήγαμε τις τελευταίες στιγμές, ας πούμε, την τελευταία ώρα και δεν προλάβαμε να το ευχαριστηθούμε όλο. Ναι. Επίσης δεν μπορέσαμε να ανέβουμε στο τείχος. Αλλά... Εκεί μην το κλείνανε. Ναι, αλλά δεν πειράζει και εκεί που πήγαμε ήταν πολύ όμορφα την επόμενη φορά. Ναι, έτσι και σίγουρα θα ξαναπάμε. Ναι, σίγουρα θα υπάρξει. Είναι εντάξει, ναι. δίπλα, δεν λέει να μην πάμε. Και μετά, επειδή ήμασταν πάρα πολύ κουρασμένοι, φυσικά θα πάμε για φαΐ. Για φαγητό, ξανά. Και φάγαμε ένα τέλειο μπραντς. Πες να είναι εμένα το καλύτερο μου από όλη τη Θεσσαλονίκη αυτό το πράγμα. Πραγματικά. Δεν ξέρω τι να πω. Ήταν ένα πλατό όπως βλέπετε έτσι και είχε τις τορτίγες, αβοκάντο, μπέικον. Τορτίγια pancake. Pancake, τορτίγια, αβοκάντο, μπέικον, σαλάτα. Μαρμελάδα μπέικον. Φοβερή. Πάρα πολύ έντονη. Ομελέτα. Ήταν απίστευτο πραγματικά. Δεν ξέρω, λουκάνικο. Είχε τα πάντα. Δεν ήταν κάτι που δεν υπήρχε κάτι που να μην το. Εννοείται το διάσαμε όλο. Ναι. Δεν αφήσαμε τίποτα επειδή ήταν πεντανόστιμο. πεντανόστιμο. Είχε κάποιο είδος τυριού. Νομίζω είχε και τυρί, ναι. Όχι, sour cream. Sour cream, μπράβο, όχι τυρί, sour cream, ναι. Θυμάμαι ότι μου άρεσε πάρα πολύ, την είχα διάσει μόνη, την είχα πάρει δίπλα και του λέω εντάξει δεν σε νοιάζει. Έχω λίγο αγάπη σε αυτά. Και μετά πήγαμε. Βόλτα πάλι κλασικά. Ναι, γενικά ήμασταν όλη την ώρα έξω. Όλη την ώρα έξω. Όλη την ώρα τρέχαμε. Παίρναμε πράγματα, σουβενίρες, ό,τι βρήκαμε δηλαδή παίρναμε. Και μετά πήγαμε σε μια καφετέρια που υποτίθεται είναι για τη θέα, που έχει ένα παράθυρο και πας. Αλλά... Δυστυχώς δεν μπορούσαμε να κάτσουμε κοντά στο παράθυρο γιατί ο κόσμος πάει γι' αυτό. Και εμείς γι' αυτό πήγαμε και περιμέναμε να φύγουν, αλλά δεν έφευγε κανένας. Λέω εντάξει, τι να πω, δεν μας τέλειωσε. Ας κάτσουμε για ένα καφέ.
υπερεκτιμημένο για αυτό που είναι. Το μόνο καλό είναι η θέα του. Ναι, εγώ δεν θα έχει τίποτα άλλο. Ναι, δεν θα ξαναπήγαινα, μπορείς να πας κι αλλού. Ειδικά αν πας και δεις ότι το παράθυρο δεν είναι κενό. Ναι. Ναι. Αν και να πω την αλήθεια, δεν αξίζει ούτε το παράθυρο. Ναι, σιγά το πράγμα. Δηλαδή δεν ξέρω το γιατί έχει γίνει τόσο θέμα, αλλά οκ. Ναι, αν πάτε. Το είδαμε. Αν πάτε. Αυτά για την καφετέρια. Και μετά κάναμε μια βολτίτσα. Ναι. Και είχε βραδιάσει, οπότε πήγαμε και πήραμε τρίγωνα πανοράματος από ένα φημισμένο μαγαζί. Στη Θεσσαλονίκη πήγαμε οπότε τρίγωνα. Και πήραμε και κάτι πουράκια. Με διαφορετικές γεύσεις. Πήραμε 5-6 διαφορετικά. Εσπρέσο, μόκα, φράουλα, μπανάνα. Ήταν διάφορα. Τέλειο. Cookies. Τα πήραμε για το σπίτι βέβαια. Φάγαμε και εκεί. Φάγαμε 2-3 εκεί και μετά πήραμε όλα τα σπίτι. υπόλοιπα σπίτι. Και πήγαμε σε ένα τέλειο. Απίστευτο, πραγματικά απίστευτο μαγαζί. Στο οποίο, από ό,τι βλέπετε τώρα, φάγαμε chips με αυγά από πάνω. Δεν έχουμε ξαναφάει, ναι. Ήταν πάρα πολύ τραγανό. Το επόμενο ήταν ένας γύρος, αλλά δεν ήταν ακριβώς γύρος, ήταν με κανονικό κρέας. Όπως βλέπετε δεν είναι απλό ναι, αυτό είναι γύρος. Μας το πρότειναν από εκεί, δηλαδή τους ρωτήσαμε τι υπάρχει έτσι καλό έτσι να σκάσουμε. Λέει, άμα τρώτε παιδιά πολύ, υπάρχει αυτό. Λέω, Φέρτο. Και πήραμε και μια τηγανιά χοιρινή. Πήραμε μια τηγανιά χοιρινή έτσι για να την έχουμε. Και μανιτάρια να το παίξουμε υγιεινά. Ναι. Βασικά όχι, απλά λατρεύουμε τα μανιτάρια. Όντως μας αρέσουν πάρα πολύ και είχε διαφορετικών ειδών. Είχε πλευρό τους, είχε διάφορα. Σε κρασί νομίζω έτσι ήταν. Ναι, σε κρασί λευκό. Πάρα πολύ. Γενικά αγαπάμε τη Θεσσαλονίκη για το φαγητό. Αξίζει, παιδιά. Μακάρι να είχε ένα delivery που να σου παίρνει από τη Θεσσαλονίκη φαγητό στην Αθήνα. Ναι, πραγματικά ήταν. Τα βγάζε λεφτά αυτό που εγώ του το είπα ότι θα έμενα εκεί καθαρά για το φαγητό. Άμα βρω δηλαδή δουλειά και τέτοια, θα έμενα εκεί. Το λέω. Για το φαγητό αξίζει. Οπότε να ξέρετε, αν πάμε στη Θεσσαλονίκη είναι για το φαγητό. Ναι, εννοείται. Και μετά γυρίσαμε σπίτι να κλαίμε τη μοίρα μας που θα φύγουμε. Όντως δεν θέλαμε να φύγουμε. Δεν το λέμε ψέματα. Ήμασταν πολύ στενοχωρημένοι. Δεν θέλαμε να ξημερώσει άλλη μέρα να φύγουμε. Πραγματικά. Αλλά δυστυχώς. Ήταν αναγκαστικό ότι έπρεπε να φύγουμε. Θα ξαναπάμε, παιδιά, να πάτε στη Θεσσαλονίκη, ειδικά αν είστε Αθήνα. Είναι χαζό να μην πάτε, είναι πάρα πολύ μικρή απόσταση. Ναι, δηλαδή και με τα τρένα και με τα αμάξια και με λεωφορείο που λέει ο λόγος. Ναι, και με τρένο, με λεωφορείο, τρένο, τα πάντα. Καλά, λεωφορείο κουράζει. Το λεωφορείο κουράζει. Το κάναμε μια φορά αναγκαστικά. Αναγκαστικά το κάναμε, ναι, γιατί είχε απεργία. Μπράβο. Απεργήσαν τα τρένα, ναι. Οπότε πήγαμε με λεωφορείο, δεν το ξανακάνουμε αυτό. Αλλά στην ανάγκη, ρε παιδί μου, αν είναι να πάτε στη Θεσσαλονίκη να φάτε. Ναι. Ας πάρετε και το λεωφορείο, αξίζει η τα λεωφορεία. Αυτά λοιπόν για το ταξίδι μας στη Θεσσαλονίκη. Θα έρθουν για άλλα ταξίδια και στη Θεσσαλονίκη ξανά φυσικά, αλλά και σε άλλα μέρη. Θα το πούμε. Bye.